Καλώς ήρθατε στο κανάλι Προπονητής Ποδοσφαίρου. Σε αυτό το βίντεο παρουσιάζουμε τις κύριες τάσεις τακτικής στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Ομαδική πίεση, pressing, gegenpressing. Αυτή η τακτική βασίζεται έντονα στο pressing ψηλά στον αγωνιστικό χώρο. Η ομάδα πιέζει τον αντίπαλο μόλις χάνει την μπάλα, απαιτώντας από τους παίκτες κορυφαία φυσική κατάσταση και συνεργασία. Προπονητές όπως ο Jurgen Klopp και ο Pep Guardiola έχουν εξελίξει αυτή την προσέγγιση, αναγκάζοντας τους επιθετικούς τους να κλείνουν χώρους και να αναγκάζουν τους αντιπάλους σε λάθη ή μακρινές μπαλιές. Αυτή η φιλοσοφία pressing συχνά συνοδεύεται από γρήγορες αντεπιθέσεις, όπου η ανάκτηση της μπάλας γρήγορα οδηγεί σε επιθετικές ευκαιρίες. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε το pressing που εφαρμόζεται στο επιθετικό τρίτο. Από τη στιγμή που χάνεται η μπάλα υπάρχει άμεση πίεση πάνω στον κάτοχο της μπάλας και πολλούς παίκτες οι οποίοι είναι συγκεντρωμένοι γύρω από την μπάλα και τον αντίπαλο. Παιχνίδι μετάβασης. Σημαντικό ρόλο έχει το γρήγορο transition από άμυνα σε επίθεση. Η γρήγορη εναλλαγή φάσης γίνεται κομβικό στοιχείο στο παιχνίδι των ομάδων που δίνουν βάρος στις γρήγορες επιθέσεις μετά από την ανάκτηση της μπάλας. Εδώ βλέπουμε την εκδήλωση μιας γρήγορης αντεπίθεσης, όπου έχουμε την υποδοχή της μπάλας από το φορ και την άμεση υποστήριξή του από τους επερχόμενους χαφ. Μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να μείνετε συντονισμένοι. Πατώντας το καμπανάκι μπορείτε να ενημερώνεστε για όλα τα νέα βίντεο που αναρτώνται σε καθημερινή βάση. Ανεστραμμένα back. Πολλές μοντέρνες ομάδες χρησιμοποιούν full backs που συγκλίνουν προς τον άξονα όταν έχουν την μπάλα αντί να μένουν ανοιχτά στις πτέρυγες. Αυτό δημιουργεί αριθμητικό πλεονέκτημα στο κέντρο και ελευθερώνει τους extreme για να παίζουν ευρύτερα. Στη διαφάνεια βλέπουμε την τακτική που χρησιμοποιούσε ο Guardiola με τη σύγκληση των full back προς τα μέσα του Cancelo και του Walker, όπου με αυτόν τον τρόπο υπήρχε ενίσχυση της ομάδας στην ανάπτυξη στο κεντρικό άξονα και ταυτόχρονα η προώθηση των επιθετικών half και το παιχνίδι ανοιχτά των extreme, το οποίο διευκόλυνε την επιθετική ανάπτυξη της ομάδας. Κεντρική αμυντική δημιουργή. Σήμερα πολλοί κεντρικοί αμυντικοί αναλαμβάνουν και το ρόλο του δημιουργού από πίσω, δηλαδή συμμετέχουν ενεργά στο build-up του παιχνιδιού. Οι σύγχρονοι κεντρικοί αμυντικοί είναι τεχνικά άρτιοι, τοποθετούνται ψηλά στη γραμμή όταν η ομάδα πιέζει και κάποιες φορές προωθούνται στη μεσαία γραμμή για να δημιουργούν υπεραριθμία. Εδώ βλέπουμε την τοποθέτηση των κεντρικών αμυντικών. Ο αριστερός κεντρικός αμυντικός έχει προωθηθεί, κάνει οδήγημα προς το κέντρο, οπότε με αυτόν τον τρόπο, τραβώντας την προσοχή κάποιων παικτών από τον κεντρικό άξονα, υπάρχει χώρος έτσι ώστε να δημιουργηθεί πάσα προς τον full back, ο οποίος ανεβαίνει στην πλευρά. Back με πολυσύνθετο ρόλο. Πέρα από τον παραδοσιακό ρόλο ως ακραίοι αμυντικοί, απαιτείται από τους back να ξεκινούν επιθέσεις και να καλύπτουν τις πτέρυγες. Έχουν εμφανιστεί οι ανεστραμμένοι full backs που κινούνται προς τον άξονα, αλλά και παίκτες που ανεβαίνουν ψηλά και κάνουν overlap. Οι σύγχρονοι back καλούνται δηλαδή να δίνουν πλάτος στην επίθεση, να πιέζουν στο ένας εναντίον ενός, αλλά και να παίζουν με άνεση στο κέντρο όταν απαιτείται. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε στο σχηματισμό 1-4-3-3 τις διαδρομές και τους χώρους που πρέπει να καλύπτουν οι σύγχρονοι back στο ποδόσφαιρο. Extreme, ακραίοι επιθετικοί εσωτερικά. Στο σύγχρονο σχηματισμό πολλοί extreme παίζουν εσωτερικά προς τον άξονα και αναλαμβάνουν δημιουργικό ρόλο κάνοντας κούρσες μέσα ή σέντρες για τους επιθετικούς. Η τακτική αυτή απαιτεί από τον extreme να συμμετέχει στο pressing, αλλά και να καλύπτει αμυντικές ζώνες όταν η ομάδα χάνει την μπάλα. Εδώ βλέπουμε τον αριστερό extreme, ο οποίος έχει εκμεταλλευτεί το χώρο που δημιουργείται από το συμπαίκτη του, συγκλίνει προς τα μέσα και επιχειρεί ένα σουτ έξω από τη μεγάλη περιοχή. Επιτελικός μέσος με αμυντικά καθήκοντα. Ο κλασικός επιτελικός μέσος έχει χάσει τον κλασικό ρόλο του στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Πολλοί σύγχρονοι προπονητές προτιμούν να παίζουν με δύο αμυντικά half και
με ένα half ο οποίος θα συμμετέχει και αυτός αρκετά στο αμυντικό κομμάτι της ομάδας ή με σχηματισμό 1-4-3-3 χωρίς κλασικό playmaker στον άξονα. Ο νούμερο 10 που ήταν απλά οργανωτής βρίσκεται σε παρακμή στη σύγχρονη εποχή, αφού απαιτείται από τους half να βοηθούν περισσότερο και στην άμυνα. Εδώ βλέπουμε στο σχηματισμό 4-2-3-1 που χρησιμοποιούσε η Manchester City την τοποθέτηση του De Bruyne σαν επιθετικός half. Βλέπουμε πόσο κοντά είναι με τον For, έτσι ώστε να μπορέσει να πιέσει και να συμμετέχει πολύ ενεργά στο αμυντικό κομμάτι της ομάδας. Ανάλυση δεδομένων. Οι ομάδες χρησιμοποιούν εκτενώς στατιστικά και δεδομένα αγώνα όσον αφορά τις θέσεις, τις πάσες, το pressing, τα expected goals κτλ. Για τη δημιουργία της τακτικής. Συγκεκριμένα μέσω της ανάλυσης δεδομένων καταλήγουν σε σημαντικές πληροφορίες για τις επιδόσεις των παικτών, τα δυνατά και αδύναμα σημεία τους, τις συνήθειες των αντιπάλων και πιθανά σχήματα παιχνιδιού. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε ένα παράδειγμα πώς γίνεται η επεξεργασία των δεδομένων που παίρνουμε από την εικόνα του παιχνιδιού και μετατρέπουμε σε γραφήματα και αριθμούς τις κινήσεις των παικτών. Τεχνολογία παρακολούθησης. Με συστήματα καμερών και φορητές συσκευές όπως είναι τα GPS παρακολουθούν σε πραγματικό χρόνο κινήσεις και φυσικά δεδομένα των παικτών. Αυτές οι πληροφορίες είναι πολύ σημαντικές και επιτρέπουν την ακριβέστερη αξιολόγηση της φυσικής κατάστασης και της τακτικής απόδοσης. Το προπονητικό επιτελείο χρησιμοποιεί λογισμικά βιντεοανάλυσης για λεπτομερή τεκμηρίωση των μοντέλων παιχνιδιού των αντιπάλων. Η χρήση της τεχνολογίας βλέπουμε επομένως ότι οδηγεί σε καλύτερη προετοιμασία των ομάδων και σε πιο σωστές τακτικές αποφάσεις. Σε αυτή τη διαφάνεια μπορούμε να δούμε παραδείγματα από τη βιντεοσκόπηση αγώνων και προπονήσεων, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε τα δεδομένα και να τα δουλέψουμε ώστε να τα μετατρέψουμε σε κάποιες χρήσιμες παρατηρήσεις που θα μας βοηθήσουν στο να βελτιώσουμε την ομάδα μας. Ας δούμε τώρα κάποιες πρόσφατες τάσεις των τελευταίων ετών. Box midfield. Δημοφιλής τακτική είναι το κουτί στη μεσαία ζώνη με δύο αμυντικά half που πλαισιώνουν δύο επιθετικούς μέσους ή επιθετικούς, με πολύπλοκο κέντρο. Αυτό το σχήμα εφαρμόζεται από πολλούς γνωστούς προπονητές για να ελέγχουν τις αριθμητικές υπεροχές στο κέντρο. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε το box midfield που εφάρμοζε ο Guardiola στη Manchester City με την προώθηση του κεντρικού αμυντικού Stones στη μεσαία γραμμή, έτσι ώστε να υπάρχει υπεραριθμία στο χώρο του κεντρικού άξονα. Inverted fullbacks στις κορυφαίες ομάδες. Όπως δείχνουν τα πρόσφατα δεδομένα από την Premier League, οι ομάδες που πρωταγωνιστούν ζητούν από τα fullbacks να κινούνται προς το κέντρο στο build-up και η εντολή αυτή αντανακλά την ανάγκη για πολλαπλούς ρόλους στον παίκτη που συμμετέχει στην άμυνα, την επίθεση και έχει και πολύ φόρτο όσον αφορά το τεχνικό κομμάτι στο κέντρο. Εδώ βλέπουμε την σύγκληση του πλάγιου back στον κεντρικό άξονα έτσι ώστε να διευκολύνει την κυκλοφορία της μπάλας. Αριθμός από σέντρες. Παρατηρείται μείωση στον αριθμό στις σέντρες από ανοιχτό παιχνίδι, αλλά με παράλληλα αυξημένη ακρίβεια, και αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια έμφαση στο παιχνίδι με την μπάλα κάτω και την αξιοποίηση της ποιότητας παρά της ποσότητας. Σε αυτό το παράδειγμα βλέπουμε ότι υπάρχει μια στοχευμένη σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, έτσι ώστε να εκμεταλλευτούμε την κίνηση του πλάγιου back. Έντονο pressing και γενική ευελιξία. Οι ομάδες διατηρούν έντονο pressing συνδυάζοντάς το με ευελιξία σχηματισμών. Πολλοί προπονητές αλλάζουν το σχηματισμό, παραδείγματος χάρη από 1-3-5-2 σε 1-5-3-2 ή 1-3-4-3 κατά τη διάρκεια του match, ανάλογα με τη ροή του, κάτι που κάνει το παιχνίδι απρόβλεπτο. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε την τοποθέτηση των παικτών της Liverpool σε φάση άμυνας υπό την καθοδήγηση του Arne Slot, όπου βλέπουμε ότι η ομάδα έχει ένα σχηματισμό στη φάση άμυνας 4-2-4. Άλλες τάσεις είναι
η αύξηση στη σημασία των δεύτερων φορ ή του ψευτοενιαριού σε κάποιες ομάδες. Πολλές ομάδες έχουν επιστρέψει στην χρήση τριάδας στον άξονα έτσι ώστε να ελέγχουν τη μεσαία γραμμή, όπως είναι παράδειγμα η Paris Saint-Germain, και χρησιμοποιείται ψηλή γραμμή άμυνας και το τερματοφύλακα σε ρόλο sweeper έτσι ώστε να ελέγχει τις αντεπιθέσεις των αντιπάλων.